έχουμε κάνει οι φορείς της πόλης, έχουμε δημιουργήσει ένα άτυπο δίκτυο που σε κάθε κρίσιμο γεγονός ή κρίσιμα γεγονότα που αφορούν τους κλάδους μας βρισκόμαστε για να μπορέσουμε να συντονίσουμε τον βηματισμό μας. Έτσι κάναμε κάποιες απεργιακές συγκεντρώσεις στην πλατεία Δημαρχείου, όλοι οι φορείς μαζί. Σε μια τέτοια συνάντηση αποφασίσαμε να κάνουμε και αυτή την εκδήλωση για το ασφαλιστικό και συνταξιοδοτικό σύστημα στη χώρα. Βέβαια το σκεφτόμαστε να γίνει αυτή η εκδήλωση λίγο πιο νωρίς, αλλά το τοπίο ήταν θολό. Και έτσι τώρα που έχει κάπως ξεκαθαρίσει, οργανώσαμε αυτή την εκδήλωση. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας, αλλά να ευχαριστήσω και το Ινστιτούτο Εργασίας της ΚΕΣΕ για το παράρτημα και της Εθνικής Μακεδονίας, που αυτή την εκδήλωση συμφώνησε να την εντάξει σε ένα πλαίσιο δράσης που αναπτύσσει το Ινστιτούτο Εργασίας της ΚΕΣΕ. Και βέβαια να ευχαριστήσω και τις εισηγήτριες, την κυρία Σταμάτη Άντα και Τσόμι Βασιλική, οι οποίες μπορεί να υπολείπονται σε τηλεοπτική διασημότητα, αλλά πιστεύω ότι δεν υπολείπονται σε επάρκεια, νομική, σε σοβαρότητα και σε εγκυρότητα. Αυτό το λέω γιατί ήμασταν πολύ προσεκτικοί για τη μορφή της εκδήλωσης, γιατί σε παλιότερη εκδήλωση όπου φέραμε κάποιον τηλεοπτικό στάρ εργατολόγο για να αναλύσει το ασφαλιστικό σύστημα πριν από 1,5 χρόνο, 1 χρόνο, ενώ αυτός έφερε στην εισήγηση του θέματος, οι συνεργάτες του από το γραφείο ήταν μέσα στον κόσμο και προσπαθούσαν να βγουν πελάτες. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε με τους επιστημονικούς συνεργάτες του Ινστιτούτου να κάνουμε την εκδήλωση και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρευρίσκονται στην σημερινή διαδικασία. Έχετε μπροστά σας και θα αναλύσει και η επιστημονική διευθύντρια του Ινστιτούτου η κυρία Παρπαρούση το θέμα, το δίκτυο το οποίο προσπαθεί να στηθεί. Έχετε μπροστά σας δύο έντυπα, μάλλον ένα έντυπο που είναι η φόρμα ερωτήσεων, αλλά και ένα έντυπο το οποίο συμπληρώνεται έξω, όπου θα θέλαμε όλοι να το συμπληρώσετε για να ενταχθείτε στο δίκτυο πληροφόρησης και σχεδιασμού που στείλουμε τώρα στο Ινστιτούτο. Έτσι ώστε να σας έρχεται ηλεκτρονικά η πληροφόρηση για ό,τι ζήτημα τρέχει. Και προσοχή, γιατί το λέω αυτό. Γιατί έχουν παρουσιαστεί φαινόμενα συνάδελφοί μας στον ιδιωτικό κύριο τομέα να προσφεύγουν, και αυτό έχει αναπτυχθεί τελευταία σαν μανιτάκια ξεφυτρώνουν, να προσφεύγουν, να προστρέφουν σε γραφεία εργατολόγων δήθεν για κάποια ζητήματα ασφαλιστικά ή εργασιακά που έχουν και με 20 ή 50, αυτή είναι η τιμή, να παίρνουν μία δίθεν επιστημονική απάντηση. Που όμως έχει αυτή η επιστημονική απάντηση, δημιουργεί πολλά προβλήματα και το βλέπουμε και εγώ και η πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου που συμμετέχουμε στην τοπική διοικούσα επιτροπή του ΙΚΑ, βλέπουμε πολλά, μα πάρα πολλά, πάρα πολλές λάθος απαντήσεις αυτών των εργατολόγων που βάζουν τον ασφαλισμένο σε μία περιπέτεια και προσπαθεί να βρει τη δίκη του άνθρωπου. Τελειώνοντας να πω ότι έχετε και μία φόρμα όπου όσοι είστε έτοιμοι μπορείτε να τη συμπληρώσετε, το ερώτημα το ασφαλιστικό, εάν μέσα από τη διαδικασία προκύψουν δηλαδή ερωτήματα, μπορείτε να το συμπληρώσετε και ηλεκτρονικά να μας το στείλετε για να σας έρθει η απάντηση μέσα σε 10-15 μέρες. Εκείνο που θα ήθελα να πω είναι ότι όλη αυτή η παροχή υπηρεσίας από το δίκτυό μας είναι δωρεάν. Εκμεταλλευτείτε λοιπόν τις δομές του Ινστιτούτου, εκμεταλλευτείτε το επιστημονικό μας δυναμικό σε όποιο πρόβλημα εργασιακό ή ασφαλιστικό έχει. Κυρία Παρπαρούση, να αναλύσει το θέμα του δικτύου. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Παρπαρούση Στέλνα και είμαι υπεύθυνη
του παραρτήματος του Ινστιτούτου Εργασίας της ΓΕΣΕ Κεντρικής Μακεδονίας που έχει έδρα του εδώ στη Βέρεια. Σας καλωσορίζω και εγώ σε αυτή την εκδήλωση που έχει σαν θέμα τις μεταρρυθμίσεις τις τελευταίες στο κοινωνικό ασφαλιστικό σύστημα. Την εκδήλωση, όπως ανέφερε και ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου, συνδιοργανώνει το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ μαζί με το Εργατικό Κέντρο Βέρειας αλλά και μια σειρά άλλων φορέων και συλλόγων. Το λόγο της εκδήλωσης τον ανέλησε επίσης ο πρόεδρος. Εγώ θέλω να πω ότι η συνεισφορά του Ινστιτούτου σε αυτή την εκδήλωση έρχεται μέσα από τη μονάδα παροχής συμβουλευτικών υπηρεσιών που λειτουργεί στο Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ, σε όλη την Ελλάδα και εδώ στη Βέρεια, εδώ και 3 χρόνια. Και αυτό που κάνει είναι να παρέχει συμβουλευτικές υπηρεσίες σε εργαζόμενους και ανέργους πάνω σε θέματα εργασιακά, ασφαλιστικά και απασχόλησης. Είναι υπηρεσίες που παρέχονται δωρεάν, όπως είπε και ο πρόεδρος, και φυσικά με τηρώντας και όλη την νομοθεσία προστασίας των προσωπικών δεδομένων. Ο στόχος σήμερα είναι να ενημερώσουμε αλλά και να συζητήσουμε για το νομικό πλαίσιο του κοινωνικού ασφαλιστικού συστήματος και τις μεταρρυθμίσεις που έχουν έρθει με τους νόμους 4336 και 4387 του 2015 και 2016 αντίστοιχα και να σταθούμε σε κάποια θέματα που είναι βασικά αντικείμενα και βασικά σημεία. Γι' αυτό εμείς τουλάχιστον θα επιθυμούσαμε εδώ πέρα, σε αυτό το πλαίσιο, να μην αναλογούμε στο προσωπικό ζήτημα του καθενός, το οποίο μπορεί ο καθένας να το θέσει και μέσα από τις φόρμες που βλέπετε μπροστά σας, την φόρμα του ασφαλιστικού δικαιώματος, και με το να έρθει στο γραφείο να τον βοηθήσουμε, να το συμπληρώσουμε όσο γίνεται εγκυρότατα, προκειμένου να φύγει στην ομάδα νομικών που έχουμε και να πάρει αυτός ο άνθρωπος μία απάντηση εγγράφως. Και αυτή η υπηρεσία είπαμε ότι παρέχεται δωρεάν από το Ινστιτούτο Εργασίας. Δηλαδή ενδεικτικά θα μπορούσε να ρωτήσει πότε μπορώ να συνταξιοδοτηθώ, ποιες είναι οι προϋποθέσεις, θέματα που έχουν σχέσεις με συμβάσεις, τι επιδόματα δικαιούμε, τι άδειες δικαιούμε, τέτοια θέματα και πολλά άλλα. Επίσης, στο σημερινό πλαίσιο θα ήταν καλό να μην αναλογούμε σε πολύ συγκεκριμένα και ιδιαίτερα ζητήματα που μπορεί να έχουν σχέση με συγκεκριμένους επαγγελματικούς κλάδους. Και πιάσουμε περιπτώσεις από περιπτώσεις που μπορεί να μην αφορούν το σύνολο των παρεμβρισκομένων. Αυτό στο Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε στο μέλλον. Εκμεταλλευόμενη αυτή τη συνεργασία που έχουμε με φορείς και συλλόγους, μπορούμε να θέσουμε συγκεκριμένα θέματα και συγκεκριμένα ζητήματα και στο μέλλον να κάνουμε και άλλες εκδηλώσεις. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα, μικρότερες ή κάποια εργαστήρια που να αφορούν συγκεκριμένους κλάδους για να συζητήσουμε συγκεκριμένα ζητήματα με πολύ μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Και τέλος, θέλω να πω ότι μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο, οι συνεργάτες του Ινστιτούτου Εργασίας της ΓΕΣΕ συντάσσουν και δημοσιεύουμε κάποια κείμενα νομικού περιεχομένου που έχουν σχέση με εργασιακά, ασφαλιστικά θέματα και απασχόλησης. Για παράδειγμα, την προηγούμενη εβδομάδα βγάλαμε ένα τεύχος για τις συμβάσεις ορισμένου χρόνου, αυτή την εβδομάδα θα βγάλουμε για τις συντάξεις χειρίας. Οπότε, συμπληρώνοντας αυτό το έντυπο που βρίσκεται μπροστά σας με τα προσωπικά στοιχεία της επικοινωνίας, θα υπάρχει δυνατότητα αυτό να έρχεται απευθείας σε εσάς και να μπορείτε να το διαβάζετε εσείς και οι οικοί σας, αλλά και να ενημερώνεστε από το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ και για οποιαδήποτε άλλη εκδήλωση ή δραστηριότητα προετοιμάζουμε για εδώ στην περιοχή μας. Σας ευχαριστώ εγώ. Για οτιδήποτε χρειάζεστε, υπάρχουν και τα στοιχεία του γραφείου, τα στοιχεία επικοινωνίας για να μπορείτε να έρθετε σε επαφή μαζί μας και να δώσω το λόγο στις συνεργαζόμενες νομικούς, στην κυρία Σταμάτη και την κυρία Τσόμου για να σας αναλύσουν το θέμα. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσέλευση σας σήμερα εδώ. Εδώ βρισκόμαστε για να κάνουμε, να σας προσπαθήσουμε να κωδικοποιήσουμε ή το δυνατόν τις σύγχρονες μεταρρυθμίσεις που έχει υποστεί το σύστημα κοινωνικής ασφάλισης το τελευταίο χρονικό διάστημα με τις δύο νομοθετικές παρεμβάσεις τόσο τον 43-87 του 2016, το πρόσφατο δηλαδή τον νόμο καταναλωτή όπως το γνωρίζουμε όλοι, αλλά και τον νόμο 43-36 του 2015, προσπαθώντας πραγματικά
πραγματικά να αποτυπώσουμε όσο το δυνατόν πιο κωδικοποιημένα ποιες είναι αυτές οι παρεμβάσεις και προσπαθώντας βεβαίως να ερμηνεύσουμε γιατί ακόμα είναι αρκετά δύσκολο γιατί δεν έχουν ολοκληρωθεί το σύνολο των επικυκλίων και των ερμηνευτικών κειμένων που αφορούν τη συγκεκριμένη νομοθεσία, τις βασικές κατευθύνσεις και τους βασικούς όρους που αυτοί θεσπίζουν. Προσπαθώντας λίγο εισαγωγικά να προσεγγίσουμε τις εξελίξεις της κοινωνικής ασφάλειας στην Ελλάδα από το 2010 και μετά, βλέπουμε ότι η μεταρρύθμιση του συστήματος της κοινωνικής ασφάλισης είναι ίσως και το κέριο σημείο και τα πρώτα μέτρα που λαμβάνει μεταξύ άλλων και προβλέπει το μνημόνιο συνεργασίας της ελληνικής κυβέρνησης με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ως προϋπόθεση ουσιαστικά για την εξέλιξη αυτής της δανειοδότησης. Οι ελεγγύες αυτές συντελέστηκαν σταδιακά και με πολλαπλές νομοθετικές παρεμβάσεις. Ξεκινάμε με τον νόμο 3863 του 2010, την πρώτη ουσιαστική παρέμβαση, με την οποία βασικά αυξάνονται τα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης σε πρώτη φάση, αλλάζει ο τρόπος υπολογισμού και επιχειρείται μια πρώτη αλλαγή του τρόπου υπολογισμού των συντάξεων. Στη συνέχεια έχουμε τον νόμο 3996 του 2011, με τον οποίο βασικά δίνεται η δυνατότητα μέσω των πλασματικών ετών ασφάλισης να έχει τη δυνατότητα ο ασφαλισμένος να συμπληρώσει το χρόνο ασφάλισης προκειμένου να συνταξιοδοτηθεί, καθώς επίσης αλλάζει και το πλαίσιο της διαδικτυακής ασφάλισης. Το 2012 θεσπίζεται ο νόμος 4393, με τον οποίο έχουμε μία επιπλέον αύξηση των όριων ηλικίας συνταξιοδότησης, τόσο στο ΙΚΑ όσο και στο δημόσιο και σε όλα τα ταμεία. Με τον 4336 του προηγούμενου καλοκαιριού αυξάνονται άλλη μια φορά τα όρια συνταξιοδότησης. Και τέλος με το 4387 του 2016 αλλάζει πια και όλη η φιλοσοφία του συστήματος της κοινωνικής ασφάλισης. Θεσπίζονται ένα ενιαίο ταμείο κοινωνικής ασφάλισης, αλλάζει εκ νέου ο τρόπος υπολογισμού, αλλά τόσο των ασφαλιστικών εισφορών, όσο και των συνταξιοδοτικών και μη συνταξιοδοτικών παραφών. Οι σύγχρονες όμως όλες αυτές οι εξελίξεις που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια, με την αύξηση του επίπεδου της ανεργίας, την αύξηση των ευέλικτων μορφών απασχόλησης, της γύρανσης του πληθυσμού, όλα αυτά στερούν σημαντικά από το σύστημα κοινωνικής προστασίας, από σημαντικούς πόρους, που σε μεγάλο βαθμό επηρεάζουν αρνητικά την πλαισιμότητα και την κοινωνική του αναποτελεσματικότητα. Όλα αυτά σε συνδυασμό με την πληθυσμό των νομοθετικών ρυθμίσεων, μιλάμε για το που συντελεχθούν τα τελευταία χρόνια, μιλάμε για ρυθμίσεις, τροπολογίες, ερμηνευτικές εγκυκλίους, που η μία πολλές φορές ερμηνεύει, αναιρεί ή και επαναπροσδιορίζει την άλλη. Όλα αυτά δημιουργούν και μεγάλη ανασφάλεια στους ασφαλισμένους, τόσο για να δουν πότε μπορούν να θεμελιώσουν συνταξιοδοτικό δικαίωμα, πώς θα υπολογίσουν το ποσό της σύνταξης που θα λάβουν, αλλά και πώς εν τέλει θα καταβάλουν τις ασφαλιστικές εισφορές κατά τη διάρκεια της ασφάλισής τους. Οι αλλαγές τέλος που έχουν συντελεστεί στο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης τα τελευταία χρόνια, θα μπορούσε να πει κανείς ότι χαρακτηρίζονται περισσότερο από δημοσιονομικά και εισπρακτικά και λιγότερο από ασφαλιστικά και λειτουργικά στοιχεία. Τα χαρακτηριστικά αυτά αποτυπώνονται τόσο στην πτωτική τάση του επίπεδου των παροχών και την αύξηση των εισφορών, αλλά και την επιδείνωση των ποσοστών αναπλήρωσης και της λειτουργικής πλέον ενοποίησης των ασφαλιστικών ταμείων σε ένα φορέα κοινωνικής ασφάλισης. Στη σημερινή παρουσίαση θα προσπαθήσουμε να αποτυπώσουμε, όπως σας είπα και πριν, τα βασικά χαρακτηριστικά των τελευταίων αλλαγών της νομοθεσίας και ιδιαίτερα ξεκινώντας από το 4387 του 2016, ο οποίος έχει επιφέρει πολύ σημαντικές αλλαγές στο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης και επηρεάζει σχεδόν το σύνολο των ασφαλισμένων της χώρας. Οι μεταβολές αυτές επικεντρώνονται σε τρία κυρίως βασικά σημεία. Την ενοποίηση των ασφαλιστικών ταμείων με τη σύσταση, όπως είπαμε πριν, του ενιαίου φορέα κοινωνικής ασφάλισης, την αλλαγή στον τρόπο υπολογισμού και προσδιορισμού των ασφαλιστικών εισφορών και την αλλαγή στον τρόπο υπολογισμού των συνταξιοδοτικών και μη συνταξιοδοτικών παροχών. Έτσι έχουμε τη σύσταση λοιπόν του ενιαίου φορέα κοινωνικής ασφάλισης, του ΕΦΚΑ όπως είναι γνωστό, τη σύσταση του ενιαίου φορέα επικουρικής ασφάλισης και των εφάπαξ παροχών. Έχουμε μια αναπροσαρμογή στο πλαίσιο υπολογισμού των ασφαλιστικών εισφορών, ιδιαίτερα των ελεύθερων επαγγελματιών και των επιστημόνων.
Βασική αλλαγή ο τρόπος υπολογισμού της σύνταξης. Έχουμε πλέον τη βασική σύνταξη και την ανταποδοτική σύνταξη. Αλλαγή στο θεσμικό πλαίσιο των συντάξεων χιλίας, των συντάξεων θανάτου, το και της απασχόλησης συνταξιούχων, αλλά βέβαια και κάποιες βασικές και ουσιώδεις αλλαγές στον τρόπο υπολογισμού της προσωρινής σύνταξης όταν καταβάλλεται αυτή μετά την αίτηση συνταξιοδότησης λόγω της ΟΕΦΚΑ. Ο ΕΦΚΑ είναι ο ενιαίος φορέας κοινωνικής ασφάλισης. Κάτω από την ομπρέλα του ΕΦΚΑ ουσιαστικά υπάρχουν όλα τα ταμεία. Εντάσσονται σε αυτόν όλα τα ταμεία. Τόσο το ΙΚΑ, το Δημόσιο, ο ΑΕ, ο ΓΑ, το ΕΚΑ, το ΝΑ. Ουσιαστικά μιλάμε για ένα φορέα κοινωνικής ασφάλισης, ο οποίος χορηγεί κύρια σύνταξη και παροχές σε ασθένεια, και, ασθένεια σε χρήμα. Στον ΕΦΚΑ ασφαλίζονται πλέον οι ασφαλισμένοι και συνταξιούχοι των εντασσόμενων φορέων και των μελών των οικογενειών τους. Όταν πρόκειται να αναλάβουν ασφαλιστέα εργασία ή και να αποκτήσουν κάποια ασφαλιστέα ιδιότητα σύμφωνα με τις διατάξεις των εντασσόμενων σε αυτό φορέα. Εδώ βέβαια θα πρέπει να επισημάνουμε ότι επειδή ακόμα η ολοκλήρωση του ΕΦΚΑ δεν έχει γίνει, εξακολουθούν να ισχύουν και οι διατάξεις των εντασσόμενων φορέων παράλληλα και μέχρι να ολοκληρωθεί πλέον και να λειτουργήσει ο ΕΦΚΑ όπως προβλέπεται από την νομοθεσία. Αντίστοιχα, έχουμε και ένα ταμείο ενιαίου επιχειρηματικής ασφάλισης και εφάπαξης παροχών, το ΕΤΑΕ. Και ο σκοπός του ΕΤΑΕ είναι η χορήγηση τόσο της επιχειρηματικής σύνταξης, όσο και των εφάπαξης παροχών όπως αυτές προβλέπονται. Αν θέλει κανείς λίγο να δει τον ΕΦΚΑ να πει δύο λόγια για τον ΕΦΚΑ, θα μπορεί να πει ότι τώρα έχουμε ενιαίους κανόνες για όλους τους ασφαλισμένους και ενιαίο τρόπο υπολογισμού των ασφαλιστικών εισφορών, καθώς και ίδιες παροχές για όλους. Όμως πρέπει να επισημανθεί ότι όλο αυτό έγινε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, χωρίς να υπάρχει επαρκής προετοιμασία για την ενοποίηση των υπηρεσιών, υπάρχει μεγάλη γραφειοκρατία αυτή τη στιγμή και ως εκ τούτου εξακολουθεί παράλληλα, και αυτό δημιουργεί αρκετά προβλήματα όπως θα δούμε και στη συνέχεια, να ισχύει και η νομοθεσία των επιμέρους φορέων. Θα συνεχίσουμε με μία συνάδελφο, η οποία θα σας παρουσιάσει. Να σας καλησπέρισω και εγώ και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα. Όπως ακούσατε, μία από τις βασικές μεταρρυθμίσεις του τελευταίου νόμου για το ασφαλιστικό είναι η εισαγωγή ενιαίων κανόνων υπολογισμού των ασφαλιστικών εισφορών. Ο νόμος 4387 θέτει δύο κατηγορίες ασφαλιστικών εισφορών. Τις ασφαλιστικές εισφορές μισθωτών, στο άρθρο 38, και τις ασφαλιστικές εισφορές αυτοαπασχολουμένων, στο άρθρο 39. Η ειδικότερη περίπτωση των ασφαλιστικών εισφορών αυτοαπασχολουμένων είναι οι αυτοαπασχολούμενοι στον ΟΓΑ, που ρυθμίζονται στο άρθρο 40 του νόμου. Πάμε να δούμε κάθε κατηγορία από αυτές που είπαμε ξεχωριστά. Πρώτα είναι οι ασφαλιστικές εισφορές μισθωτών που ρυθμίζονται στο άρθρο 38 του νόμου. Ποιοι υπάρχονται εδώ? Είναι καταρχάς οι μισθωτοί, αυτοί που παρέχουν εξαρτημένη εργασία. Οι μισθωτοί που γνωρίζουμε ότι προέρχονται από το ΙΚΑ, καθώς και οι μισθωτοί που παρέχουν εξαρτημένη εργασία και υπάρχονται στο ΕΤΑΑ. Πρόκειται για επιστήμονες, μηχανικούς γιατρούς, οι οποίοι απασχολούνται στον εργοδότη τους με σχέση εξαρτημένης εργασίας. Σε αυτή την κατηγορία εντάσσονται και οι δικηγόροι με έμπιστη εντολή. Τρίτη κατηγορία είναι τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου των Ανωνύμων Εταιριών, καθώς και τα μέλη των αγροτικών συνεταιρισμών για τις αμοιβές που λαμβάνουν. Πρόκειται για μια νέα μέλη αυτή καταβάλουν εισφορές μόνο εφόσον εισπράττουν αμοιβές. Η τελευταία κατηγορία είναι οι μισθωτοί αγρότες. Ποιος καταβάλει τώρα τις ασφαλιστικές εισφορές του άρθρου 38? Υπόχρεος είναι ο εργοδότης κατά τα 2 τρίτα και κατά το 1 τρίτο ο εργαζόμενος. Οι εισφορές της κυρίας σύνταξης είναι 20% και επιμερίζονται με τα ποσοστά που είπαμε κατά 13,33 στον εργοδότη και 6,67 στον εργαζόμενο. Η υγειονομικής περίθαλψης 7,10% συνολικά, επιμερίζονται σε 6,45 παροχές ασθένειας σε είδος και 0,65 σε παροχές ασθένειας σε χρήμα. Και αυτές επιμερίζονται κατά το 1 τρίτο στον εργαζόμενο και κατά το 2 τρίτο στον εργοδότη.
Τέλος, έχουμε και τις εισφορές επικουρικής ασφάλισης, οι οποίες εδώ όμως επιμερίζονται κατά 50% σε εργοδότη και εργαζόμενο. Μέχρι την 1η έκτου του 2019 ισχύει το ποσοστό 3,5 για εργαζόμενο και 3,5 για εργοδότη και μετά σταδιακά προβλέπεται μείωση του ποσοστού το οποίο θα καταλήξει να είναι στο ισχύον πριν το 43-87 ποσοστό. Η βάση υπολογισμού τώρα των ασφαλιστικών εισφορών είναι οι βάσεις φύσεως αποδοχές. Εξαιρούνται κοινωνικού χαρακτήρα έκτακτες παροχές, λόγω γάμου, γεννήσεως τέκνων, θανάτου και βαριάς αναπηρίας. Ο νόμος προβλέπει το κατώτατο όριο των ασφαλιστικών εισφορών και το ανώτατο όριο των ασφαλιστικών εισφορών. Ελάχιστο λοιπόν όριο για τους μισθωτούς που παρέχουν εργασία με πλήρη απασχόληση είναι ο κατώτατος βασικός μισθός του άγχαμου, τα 586 ευρώ δηλαδή, για τους άνω των 25 ετών, τα 510 για τους κάτω των 25 ετών. Για τη μερική απασχόληση είναι οι καταβαλλόμενες αποδοχές και δεν ισχύει το κατώτατο όριο που είδαμε. Ο νόμος επίσης προβλέπει και το ανώτατο όριο των μηνιαίων ασφαλιστικών εισφορών, που είναι το δεκαπλάσιο του κατώτατου βασικού μισθού. Δηλαδή, ανώτατο όριο μηνιαίων ασφαλιστικών εισφορών για τον ΕΦΚΑ είναι το 5.860 ευρώ το μήνα. Σε περίπτωση πολλαπλής απασχόλησης, όταν δηλαδή ένας εργαζόμενος εργάζεται παράλληλα σε δύο ή και περισσότερους εργοδότες, κάθε εργοδότης καταβάλει τις ασφαλιστικές εισφορές επί των αποδοχών. Για τις ασφαλιστικές εισφορές όμως του εργαζόμενου ισχύει το ανώτατο όριο. Τέλος, υπάρχουν κάποιες κατηγορίες εργαζομένων οι οποίες είχαν είτε αυξημένες είτε μειωμένες ασφαλιστικές εισφορές. Και σε αυτές τις περιπτώσεις ο νόμος προβλέπει ότι σταδιακά από το έτος 2017 μέχρι το έτος 2019 θα υπάρξει μία αύξηση ή αντίθετα μία μείωση των ασφαλιστικών εισφορών, ώστε από το 2020 και μετά να έρθουν όλες στο ενιαίο ποσοστό του 20%. Έχει βγει σχετικά και η υπουργική απόφαση και η εγκύκλιος ερμηνευτική. Δεν αναπροσαρμόζονται όμως οι ασφαλιστικές εισφορές όσων απασχολούνταν στα βαρέα και ανθυγιεινά επαγγέλματα, οι οποίοι έχουν τις ίδιες ασφαλιστικές εισφορές που ίσχυαν και μέχρι την ψήφιση του νόμου αυτού. Η δεύτερη κατηγορία είναι οι ασφαλιστικές εισφορές των αυτοαπασχολούμενων. Αυτές ρυθμίζονται στο άρθρο 39 του νόμου. Ποιοι είναι υπόχρεοι τώρα να καταβάλουν τις εισφορές αυτές? Οι ασφαλισμένοι λόγω ιδιότητας των ΑΕΠ, έμποροι βιοτέχνες επαγγελματίες. Οι ασφαλισμένοι λόγω ιδιότητας του ΕΤΑΑ, επιστήμονες, γιατροί, δικηγόροι, μηχανικοί, ελεύθεροι επαγγελματίες. Οι εταίροι προσωπικών εταιριών, ΩΕΕΕΕ, οι εταίροι των εταιριών περιορισμένης ευθύνης, τα μέλη κοινοπραξιών, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου Ανωνύμων Εταιριών που είναι μέτοχοι με τουλάχιστον 30%, αυτοί ήταν και από παλιά υπάγονταν στον ΟΑΕ, σε αντίθεση με την κατηγορία που είδαμε νωρίτερα, τα μέλη δηλαδή των ανωνύμων εταιριών που εισπράττουν αμοιβές χωρίς να είναι μέτοχοι, που πάνε με τις ασφαλιστικές εισφορές του 38. Σε αυτή εδώ την κατηγορία των αυτοαπασχολούμενων έχουμε τους διαχειριστές των ΙΚΕ και τον μοναδικό εταίρο της μονοπρόσωπης ΙΚΕ. Τα ποσοστά είναι τα ίδια, 20% για κύρια σύνταξη, 6,95% για υγειονομική περίθαλψη και 7% για επικουρική ασφάλιση. Ο αυτοαπασχολούμενος καταβάλει το σύνολο των εισφορών αυτών. Η βάση υπολογισμού είναι το φορολογητέο εισόδημα του προηγούμενου έτους. Και εδώ έχουμε κατώτατο και ανώτατο όριο. Το κατώτατο όριο είναι τα 5,86 ευρώ, ο βασικός μισθός του άγαμου, και το ανώτατο όριο είναι τα 5.860 ευρώ, δηλαδή το δεκαπλάσιο του βασικού μισθού. Για τους ασφαλισμένους κάτω της πενταετίας υπάρχουν ειδικές ρυθμίσεις, οι οποίες αφορούν δύο μειώσεις.
Η μία είναι μειωμένη βάση υπολογισμού, δηλαδή δεν έχουμε τη βάση υπολογισμού τα 5,86, αλλά έχουμε το 70% των 5,86, που είναι τα 410 ευρώ το μήνα. Και έχουμε και μειωμένους συντελεστές. 14% για τα δύο πρώτα έτη, 17% για τα τρία επόμενα. Προσοχή όμως, η διαφορά αυτή αποτελεί ασφαλιστική οφειλή. Και σύμφωνα με τον νόμο θα πρέπει να εξοπληθεί από τον ασφαλισμένο με τον τρόπο που προβλέπει και ειδικότερα από τις σχετικές διατάξεις. Σε περίπτωση τώρα που κάποιος έχει παράλληλη δραστηριότητα, δηλαδή απασχολείται και σαν ελεύθερος επαγγελματίας και σαν μισθωτός. Υπάρχουν ασφαλιστικές εισφορές για κάθε επαγγελματική δραστηριότητα. Για τον ασφαλισμένο υπάρχει μία ελάχιστη μηνιαία εισφορά. Τέλος, μειώσεις προβλέπονται για τους ασφαλισμένους στο ΕΤΑΑ, γιατρούς, δικηγόρους, μηχανικούς, ελεύθερους επαγγελματίες, από για την περίοδο 2017 έως το 2022. Μία ειδικότερη κατηγορία του άρθρου 39 είναι η γνωστή σε όλους μας κατηγορία των ασφαλισμένων με μπλοκάκι. Ρυθμίζεται στο άρθρο 39 παράγραφος 9 του νόμου και έχει δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα η ρύθμιση αυτή. Στη ρύθμιση καταρχάς υπάγονται όσοι έχουν δραστηριότητα για την οποία θα ασφαλίζονταν σύμφωνα με τις καταστατικές διατάξεις του ΟΑΕ και του ΕΤΑΑ, και το εισόδημά τους προέρχεται από απασχόληση μέχρι σε δύο εργοδότες. Σε αυτή την περίπτωση, ο νόμος ορίζει ότι για τους ασφαλισμένους αυτούς καταβάλλονται οι ασφαλιστικές εισφορές των μισθωτών, του άρθρου δηλαδή 38, και επιμερίζονται κατά 2 τρίτα στον εργοδότη και κατά το 1 τρίτο στον ασφαλισμένο. Σε επίπεδο διαδικασίας, ο ασφαλισμένος υποχρεούται να αναγράφει στο τιμολόγιο παροχής υπηρεσιών που επιδίδει στον εργοδότη ότι υπάγεται στη ρύθμιση και ο εργοδότης υποβάλλει σχετική αμοιβέντα. Αν παρασκευθεί υπηρεσία σε κάποιον τρίτο εργοδότη, ο ασφαλισμένος το δηλώνει στο ΕΦΚΑ για να ενημερωθεί και το Μητρό και ο εργοδότης για τη μεταβολή. Τώρα, σε περίπτωση διαφωνίας μεταξύ εργοδότη και ασφαλισμένου, η διαφορά οδηγείται στον ΕΦΚΑ για επίλυση και μέχρι την επίλυση ο ασφαλισμένος καταβάλει το ποσοστό του εργαζόμενου επί των ασφαλιστικών εισφορών. Αυτό είναι το πλαίσιο μέχρι στιγμής. Όπως είπα, έχουν δημιουργηθεί διάφορα πρακτικά θέματα αναφορικά με την εφαρμογή αυτής της διάταξης, τα οποία αναμένουμε και στο μέλλον να δούμε πώς θα αντιμετωπιστούν αυτή τη διοίκηση. Τέλος, μία υποκατηγορία των ασφαλιστικών εισφορών αυτοαπασχολούμενων αφορούν τους αυτοαπασχολούμενους αγρότες. Υπάρχει ειδική διάταξη στο άρθρο 40, η οποία ορίζει ότι σε αυτή υπάγονται όσοι αυτοτελώς απασχολούνται στην αγροτική οικονομία και είχαν υποχρέωση ασφάλισης στον ΟΓΑ βάσει των διατάξεων του ΟΓΑ. Δεν υπάγονται οι μισθωτοί εργάτες, οι οποίοι όπως είδαμε υπάγονται στις ασφαλιστικές εισφορές του άρθρου 38. Βάση υπολογισμού είναι και εδώ το καθαρό φορολογητέο εισόδημα του προηγούμενου έτους. Κατώτατο όμως μηνιαίο εισόδημα δεν είναι το 5,86 ευρώ, αλλά το 70% αυτού ποσού, δηλαδή τα 410 ευρώ το μήνα. Επίσης, υπάρχει ειδική διάταξη για την περίπτωση οικογενειακής αγροτικής εκμετάλλευσης. Όταν δηλαδή σε μία οικογενειακή αγροτική εκμετάλλευση απασχολείται ως σύζυγος ή και κάποιο ένα περισσότερο ενήλικα τέρνα, τότε προβλέπεται κατώτατο ασφαλιστέο εισόδημα για κάθε ένα από αυτά τα μέλη. Τέλος, ο συντελεστής των ασφαλιστικών εισφορών για τον κλάδο της σύνταξης ορίζεται σε 14% για το 2017, ο οποίος σταδιακά αυξάνεται μέχρι το 2022, που και εκεί θα ενοποιηθεί στο ποσοστό του 20%.
Συνεχίζοντας, θα περάσουμε στη δεύτερη και μεγάλη και βασική αλλαγή που έχει επιφέρει ο νόμος 4387 του 2016. Και αυτή αφορά τον υπολογισμό των συντάξεων. Για όσες αιτήσεις συνταξιοδότησης υποβάλλονται μετά από την δημοσίευση του συγκεκριμένου νόμου, μετά δηλαδή τις 13 Πέμπτου του 2016, έχουν ουσιαστικά η κύρια σύνταξη από ίδιο δικαίωμα, εγκύρατος ή αναπηρίας ή από μεταμβίβαση λόγω θανάτου, προκύπτει πλέον από το άθροισμα δύο συντάξεων, από την εθνική σύνταξη και από την ανταποδοτική σύνταξη του Όσες αιτήσεις λοιπόν συνταξιοδότησης υποβάλλονται μετά τις 13 Πέμπτου του 2016, υπολογίζονται με τον νέο τρόπο υπολογισμού της σύνταξης, ο οποίος ουσιαστικά έχει δύο τμήματα, την εθνική σύνταξη και την ανταποδοτική σύνταξη. Δεν υφίσταται πλέον δηλαδή ο παλαιός τρόπος υπολογισμού που αφορούσε την καλύτερη πενταετία της τελευταίας δεκαετίας πριν από την υποβολή της αίτησης συνταξιοδότησης. Ειδοποιώ διαφορά. Η εθνική σύνταξη, θα πούμε αρχικώς για τι ισχύει για την εθνική σύνταξη. Η εθνική σύνταξη δεν χρηματοδοτείται από ασφαλιστικές εισφορές, αλλά απευθείας από τον κρατικό προϋπολογισμό. Δικαιούνται εθνική σύνταξη όσοι συνταξιοδοτούνται από ίδιο δικαίωμα γύρατος, εφόσον διαμένουν μόνιμα στην Ελλάδα και νόμιμα στην Ελλάδα, δηλαδή πληρούν τις προϋποθέσεις για την χορήγηση άδειας διαμονής για πολίτες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και για τουλάχιστον 15 έτη. Το πλήρες ποσό της εθνικής σύνταξης ανέρχεται σήμερα που μιλάμε στο ποσό των 384 ευρώ και καταβάλλεται με τη συμπλήρωση των 20 ετών ασφάλισης. Για κάθε έτος που υπολείπεται των 20 ετών ασφάλισης και μέχρι τα 15 έτη ασφάλισης, οπότε και συμπληρώνεται το όριο για την καταβολή της εθνικής σύνταξης, το ποσοστό αυτό μειώνεται κατά 2%. Έχουμε ένα μήνυμα που ουσιαστικά μας δείχνει πώς διαμορφώνεται η εθνική σύνταξη ανάλογα με τα έτη ασφάλισης. Όταν έχουμε τα 20 έτη ασφάλισης, όπως είπαμε, μιλάμε για το ποσό των 384 ευρώ. Για 19 έτη ασφάλισης, το ποσό αυτό έχει μείωση 2% και διαμορφώνεται στα 376 ευρώ. Ότι για 18 έτη ασφάλισης η μείωση είναι 4% και το ποσό είναι 368 ευρώ. Για 17 έτη ασφάλισης η μείωση είναι 6% και μιλάμε 461 ευρώ. Για 16 έτη ασφάλισης επιπλέον η μείωση είναι 8%, άρα μιλάμε 453 ευρώ. Και βεβαίως για 15 έτη ασφάλισης το ποσό διαμορφώνεται στα 345 ευρώ. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις για τη χορήγηση πλήρους εθνικής σύνταξης? Ο ασφαλισμένος πρέπει να είναι 67 ετών με τουλάχιστον 20 έτη ασφάλισης ή 62 ετών για 40 έτη ασφάλισης. Και βέβαια να πρόκειται για πλήρη σύνταξη εξαιτίου δικαιώματος ή αναπηρίας με ποσοστό 80% και άλλο. Πότε μειώνεται τώρα σύμφωνα με την νομοθεσία η εθνική σύνταξη? Η εθνική σύνταξη μειώνεται κατά 1/4 για κάθε έτος που υπολείπεται των 40 ετών διαμονής, νόμιμης διαμονής στην Ελλάδα, μεταξύ του 15ου έτους ηλικίας και του έτους κατά το οποίο συμπληρώνει οι μονίμως διαμένοντες το προβλεπόμενο όριο ηλικίας καταβολής της σύνταξης. Επίσης καταβάλλεται μειωμένη, εφόσον μιλάμε για μειωμένη σύνταξη. Τη σύνταξη, μάλλον θα πάρουμε το άλλο μικρόφωνο. Η μείωση της σύνταξης, προκειμένου για ασφαλισμένους που λαμβάνουν μειωμένη σύνταξη, η μείωση της εθνικής σύνταξης, γιατί στην περίπτωση μειωμένης σύνταξης έχουμε μείωση στην εθνική σύνταξη, ανέρχεται σε 1/200 για κάθε μήνα που υπολείπεται από τη συμπλήρωση για την θεμελίωση δικαιώματος πλήρους συνταξιοδότησης.
Στις περιπτώσεις επίσης συνταξιοδότησης λόγω ανεπηρίας με ποσοστό μικρότερο του 80%. Εδώ θα ήθελα, δηλαδή για τους συνταξιούχους που λαμβάνουν μειωμένη σύνταξη με ποσοστό αναπηρίας από 67% έως και 79,99%, χορηγείται το 75% της εθνικής σύνταξης. Και αντίστοιχα για τους δικαιούμενους συντάξεως αναπηρίας με ποσοστό από 50% έως και 69,99%, χορηγείται το 50% της εθνικής σύνταξης. Εδώ μια απλή συμπλήρωση για όσους δικαιούμενους συντάξεις αναπηρίας με ποσοστό 67% και άνω, όμως για ψυχικές ασθένειες, σε αυτή την περίπτωση εξακολουθεί να καταβάλλεται πλήρως το ποσό της εθνικής σύνταξης. Τι σημαίνει τώρα όταν έχουμε σώρευση συντάξεων, δηλαδή ένας συνταξιούχος που έχει δικαίωμα να λάβει πέραν της μίας σύνταξης. Σε αυτή την περίπτωση ο κάθε συνταξιούχος λαμβάνει μία μόνο εθνική σύνταξη. Στις περιπτώσεις που έχουμε σώρευση συντάξεων, ο τρόπος χορήγησης της εθνικής σύνταξης έχει ως εξής. Αν δικαιούται ή λαμβάνει μία πλήρης ποσό σύνταξη και μία μειωμένη κυρία σύνταξη, χορηγείται το πλήρες ποσό της εθνικής σύνταξης. Αν δικαιούται ή λαμβάνει δύο μειωμένες συντάξεις, κύριες όμως συντάξεις, χορηγείται το ποσοστό της εθνικής σύνταξης που αναλογεί σε κάθε μία από αυτές, αρκεί το άθροισμά τους να είναι μικρότερο ή ίσο με το πλήρες ποσό της εθνικής σύνταξης. Αυτό λοιπόν είναι το ένα κομμάτι της σύνταξης, η εθνική σύνταξη. Πάμε στο άλλο κομμάτι, το οποίο είναι το ανταποδοτικό μέρος της σύνταξης. Όλοι οι ασφαλισμένοι οι οποίοι θεμελιώνουν στη δικαίωμα συνταξιοδότησης εξιδίου δικαιώματος, γύρατος ή αναπηρίας, δικαιούται το ανταποδοτικό μέρος της σύνταξης, το οποίο προκύπτει με βάση τις συντάξιμες αποδοχές τους πλέον καθόλου το χρόνο ασφάλισής τους. Και ειδικότερα και οι ασφαλιστικές εισφορές λοιπόν και το ποσοστό αναπλήρωσης που προκύπτει από τον ίδιο τον νόμο, ανάλογα με τα αίτια ασφάλισης. Για τον υπολογισμό του ανταποδοτικού μέρους της κύριας σύνταξης ασφάλισης λόγω γύρατος, λαμβάνεται υπόψη ο μέσος όρος των μηνιαίων αποδοχών του ασφαλισμένου καθ' όλη τη διάρκεια του ασφαλιστικού του βίου. Ο μέσος αυτός όρος υπολογίζεται από το πηλίκο της διαίρεσης του συνόλου των μηνιαίων αποδοχών που υπόκειται σε ασφαλιστικές εισφορές, του ασφαλισμένου και βέβαια και τα αίτια ασφάλισης, καθ' όλη τη διάρκεια δηλαδή του ασφαλιστικού του βίου. Και για τον υπολογισμό των συντάξιμων αυτών αποδοχών, λαμβάνονται υπόψη οι αποδοχές του ασφαλισμένου για κάθε ημερολογιακό έτος, προσαυξανόμενες κατά την ετήσια μεταβολή των μισθών, όπως προσδιορίζονται από την Ελληνική Στατιστική Αρχή και ήδη με το πρόβλημα που είχε δημιουργηθεί, με το δίκτυο τιμών καταναλωτή της ΕΛΣΤΑΤ. Εδώ τώρα έχουμε το εξής. Υπάρχει η εξής μεταβατική διάταξη. Επειδή το σύστημα δεν είναι μηχανογραφημένο από την αρχή της ασφάλισης για πάρα πολύ μεγάλη μερίδα ασφαλισμένων, για τον υπολογισμό του ανταποδοτικού μέρους της σύνταξης των ετήσιων συνταξιοδότησης που κατατίθεται μετά τις 12 Απρίλου του 2016, ως συντάξιμες αποδοχές και τις συντάξιμες αποδοχές λαμβάνεται υπόψη ο μέσος όρος που προκύπτει από το 2002 και μετά έως την υποβολή της αίτησης. Και αυτό γιατί το σύστημα δεν μπορεί να ανταποκριθεί για το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Δεν είναι μηχανογραφημένο το σύνολο δηλαδή των ασφαλιστικών ποσών. Θα έχετε ακούσει όλη τη λεγόμενη προσωπική διαφορά. Αυτή την προσωπική διαφορά που γίνεται λόγος και αυτή την περίοδο για την κατάργηση ή την διατήρησή της όσον αφορά το κομμάτι της διαπραγμάτευσης. Τι είναι η προσωπική διαφορά? Είναι η διαφορά που υπάρχει, που προκύπτει το 2016 ποσού σύνταξης και της σύνταξης που προκύπτει από την αναπροσαρμογή της, όπως αυτή αποτυπώνεται με τον καινούργιο τρόπο υπολογισμού της σύνταξης. Ουσιαστικά δηλαδή είναι η διαφορά που προκύπτει για τις συντάξεις με τον παλιό και τον νέο τρόπο υπολογισμού της σύνταξης. Αν η νομοθεσία αναφέρει ότι αν η προσωπική διαφορά αυτή είναι θετική, εξακολουθεί να καταβάλλεται στο συνταξιούχο και μετά την 1η-1η του 2019, μέχρι την οριστική εξάλληψή της και το συμψηφισμό της με μελλοντικές αυξήσεις των συντάξεων, εφόσον αυτές υπάρξουν. Αν είναι αρνητική, δηλαδή το ποσό της σύνταξης με το νέο καθεστώς υπολείπεται
με εκείνο που έχει υπολογιστεί με βάση το προγενέστερο νομοθετικό πλαίσιο, τότε προσαυξάνεται το ποσό της σύνταξης, της καταβαλλόμενης, σταδιακά. Θα πρέπει εδώ να διαφοροποιήσουμε, να επισημάνουμε μια άλλη μεταβατική διάταξη, που αφορά όσους υπέβαλαν έτη συνταξιοδότησης το 2016. Εδώ η νομοθεσία αναφέρει ότι εφόσον το ποσοστό της προσωπικής διαφοράς είναι μεγαλύτερο του 20%, τότε καταβάλλεται το μισό της προσωπικής διαφοράς στον ασφαλιστό, συνταξιούχο, στον ασφαλισμένο. Για όσους οι συντάξεις ή συνταξιοδότηση υποβληθούν το 2017, εάν η προσωπική διαφορά είναι μεγαλύτερη του 20%, καταβάλλεται το 1 τρίτο της προσωπικής διαφοράς στον συνταξιούχο. Και για το 2018, αν η προσωπική διαφορά υπερβαίνει το 20%, καταβάλλεται το 1 τέταρτο αυτής στον συνταξιούχο. Με την καινούργια νομοθεσία, επίσης, έχουν οριοθετηθεί τα ποσά των καταβαλλόμενων συντάξεων. Νέο ανώτατο όλο ατομικής καταβαλλόμενης μηνιαίας σύνταξης τίθεται τα 2.000 ευρώ μεικτά, συνυπολογιζόμενο σε αυτό την εισφορά ηλικίας συνταξιούχων και την εισφορά υγειονομικής περίθαλψης υπέρ ΟΠΗ. Μιλάμε δηλαδή για ένα καθαρό ποσό της τάξης των 1.767 ευρώ. Νέο ανώτατο όριο για το άθροισμα όλων των καταβαλλόμενων συντάξεων τίθεται το ποσό των 3.000 ευρώ, εδώ είναι καθαρό το ποσό, και αναστέλλεται μέχρι 31 Δεκάτου του 2018 η καταβολή κάθε ατομικής μηνιαίας σύνταξης των προσώπων που έχουν καταστεί συνταξιούχοι μέχρι την δημοσίευση του νόμου, μέχρι 15 του 2016, κατά το μέρος που υπερβαίνει το ποσό των 2.000 ευρώ. Φεύγουμε από το κομμάτι των συντάξεων και ξαναπάμε στο κομμάτι της ασφάλισης. Για να τώρα προσπαθώ έτσι λίγο την γραμματικά να κωδικοποιήσουμε όλες τις αλλαγές που έχει επιφέρει ο 43-87 του 2016. Στην παράλληλη ασφάλιση λοιπόν, από 1η-1η 2017, οι ασφαλισμένοι, ανεξαρτήτως του χρόνου υπαγωγής στην ασφάλιση, είτε είναι πριν είτε μετά το 1983 δηλαδή, για τους οποίους προκύπτει βάση γενικών ειδικών διατάξεων, υποχρεωτική ασφάλιση σε δύο ή περισσότερους φορείς που εντάσσονται πλέον στο ΜΕΡΚΑ, καταβάλουν για κάθε δραστηριότητα, για κάθε αναλυθής επαγγελματική δραστηριότητα, τις προβλεπόμενες ασφαλιστικές εισφορές. Δεν ισχύει δηλαδή, για παράδειγμα, στην περίπτωση ασφάλισης ΙΚΑ και ΟΑΕ, το ότι αν έχουμε 24-25 μέρες ασφάλισης στο ΙΚΑ, απαλλασσόμαστε από τον ΟΑΕ. Παλαιοί ασφαλισμένοι, για τους οποίους υπολογίζονταν και καταβάλλονταν εισφορές σε δύο ή περισσότερους φορείς, εξακολουθούν να καταβάλουν όμως προαιρετικά κατόπιν υποβολής σχετικής αίτησης διπλές εισφορές επί των αποδοχών τους, ώστε να συμπληρώσουν τον χρόνο που απαιτείται για τη θεμελίωση δικαιώματος και δεύτερης σύνταξης ή συνέχιση της ασφάλισης. Η διάταξη αυτή περισσότερο αφορά εργαζόμενους μηχανικούς γιατρούς στο δημόσιο, που μέχρι τώρα είχαν διπλή ασφάλιση. Πλέον έχουν δικαίωμα προαιρετικά να επιλέξουν αν θα συνεχίσουν το παλιό καθεστώς ή αν θα καταβάλλεται μία ασφαλιστική, καταβάλλονται μόνο μία φορά ασφαλιστικές εισφορές, και στην περίπτωση που επιλέξουν την καταβολή αυτή, καταβάλλουν το συνολικό ποσοστό εισφοράς εργοδότη και εργαζομένου ή την εισφορά του άρθρου 39, όπως σας παρουσίασε η συνάδελφος προηγουμένως. Ειδοποιώ διαφορά και στην απασχόληση των συνταξιού. Από τη δημοσίευση του νόμου, όσοι συνταξιούχοι αναλαμβάνουν εργασία με οποιοδήποτε τρόπο, είτε με μισθωτή απασχόληση, είτε με σύμβαση έργου, είτε με δίκτυο πτήσης, με οποιονδήποτε τρόπο, δηλαδή είναι συνταξιούχοι και εργάζονται παράλληλα, στη σύνταξή τους πραγματοποιείται μείωση 60% επί του ακαθάριστου ποσού του συνόλου των συντάξεων που λαμβάνουν, κύριων και οδηγουρικών, για όσο διάστημα διαρκεί η απασχόληση. Και η ειδικότερη περίπτωση, εφόσον παρέχουν εργασία σε φορείς γενικής κυβέρνησης, σε αυτή την περίπτωση αναστέλλεται πλήρως το ποσό της σύνταξής τους. Για όσους είχαν αναλάβει εργασία πριν τη δημοσίευση του 43-87, εξακολουθεί να ισχύει το παλιό καθεστώς. Ωστόσο, εδώ σε αυτή την περίπτωση δεν έχει εκδοθεί ακόμα εγκύκλιος και το πλαίσιο είναι ακόμα λίγο, μπορώ να πω, ασαφές. Συντάξεις θανάτου. Στις συντάξεις κυρίας το πλαίσιο είχε αλλάξει αρκετά. Για όσες συντάξεις κυρίας καταβάλλονται και για όσους θανάτους, εν πάση περιπτώσει, έχουν επέλθει μετά την 13η Μαΐου του
του 2016, το θεσμικό πλαίσιο ορίζεται ως εξής. Για να λάβει σύνταξη χειρίας ο επιζών σύζυγος εφόρου ζωής, θα πρέπει να έχει συμπληρώσει το 55ο έτος της ηλικίας του κατά τον χρόνο θανάτου του συνταξιούχου ασφαλισμένου. Εάν ο επιζών σύζυγος έχει συμπληρώσει το 52ο όριο ηλικίας, κατά το ανωτέρω χρόνο, δικαιούται σύνταξη για διάστημα 3 ετών και μετά αναστέλλεται η καταβολή της σύνταξης και καταβάλλεται εκ νέου με τη συμπλήρωση του 67ου έτους της ηλικίας. Αν ο επιζών σύζυγος δεν έχει συμπληρώσει το 52ο έτος της ηλικίας, δικαιούται σύνταξη για διάστημα μόνο 3 ετών και μετά δεν δικαιούται σύνταξη. Εδώ τώρα θα πρέπει να επισημάνουμε ότι το ποσοστό της μη σύνταξης χειρίας έχει μειωθεί σε 50% για τον επιζώντα σύζυγο και για κάθε παιδί το ποσοστό είναι 25% του ποσού της σύνταξης. Μια άλλη βασική διαφορά που έχει επιφέρει ο νόμος είναι για τις περιπτώσεις που ο γάμος έχει λάβει χώρα μετά την απονομή της σύνταξης χείρατος του θανόντος και σε αυτή την περίπτωση έχουμε έναν ακόμα επιπλέον περιορισμό το οποίο αφορά τη διαφορά ηλικίας. Δηλαδή αν η διαφορά ηλικίας μεταξύ του αποβιώσαντος και του συζύγου αφαιρούμενου του χρονικού διαστήματος του γάμου είναι μεγαλύτερη από 10 έτη ασφάλεις, από 10 έτη, η σύνταξη για κάθε πλήρες έτος της διαφοράς έχει μία μείωση. Δηλαδή, 1% η μείωση μειώνεται για τη διαφορά ηλικίας από τα 10 έως τα 20 έτη, 2% για τη διαφορά ηλικίας από το 21ο έως το 25ο, 3% και ούτω καθεξής που φτάνει στο 5%. Για να μην σας κουράσω όλοι τα άλλο, θα σας πω και δύο βασικά σημεία που αφορούν την προσωρινή σύνταξη, γιατί εδώ έχουμε μια διαφοροποίηση με το νέο θεσμικό πλαίσιο. Η προσωρινή σύνταξη είναι η σύνταξη που λαμβάνει ο ασφαλισμένος από την ημερομηνία που θα καταθέσει την αίτηση ταξιοδότησης και μέχρι όποτε εκδοθεί η συνταξιοδοτική απόφαση. Συνήθως το χρονικό αυτό διάστημα είναι αρκετά μεγάλο. Καταβάλλεται λοιπόν το ποσό της προσωρινής σύνταξης, το οποίο πλέον ανέρχεται στο 50% του μέσου όρου των μηνιαίων αποδοχών του ασφαλισμένου κατά τους 12 μήνες ασφάλισης που προηγούνται της υποβολής της αίτησης ταξιοδότησης, όπως αυτό προκύπτει από τις διαίρεση του συνόλου των μηνιαίων αποδοχών, δια 12. Το ποσό δεν μπορεί να είναι μικρότερο από ότι δεν μπορεί να είναι μικρότερο από την εθνική σύνταξη και που αντιστοιχεί σε 20 έτη ασφάλισης, ούτε μεγαλύτερο από το ποσό που αντιστοιχεί στο διπλάσιο αυτής, στο ύψος όπως αυτό διαμορφώνεται κάθε φορά, ενώ μειώνεται κατά ποσοστό 1/200 κάθε μήνα που υπολείπεται από τη συμπλήρωση του ορίου ηλικίας, το οποίο προβλέπεται για την πλήρη σύνταξη, για τις περιπτώσεις που μιλάμε για μειωμένη σύνταξη. Κατά τα λοιπά, ισχύουν τα περιοριστικά όσα ίσχυαν δηλαδή και προηγουμένως για τη χορήγηση της προσωρινής σύνταξης, δηλαδή κάποιος που απασχολείται δεν λαμβάνει προσωρινή σύνταξη. Εξετάζεται αν πληρούνται οι προϋποθέσεις οφθαλμοφανώς κατά την υποβολή της αίτησης για να την χορηγήσουν. Επίσης, ποιους άλλους περιορισμούς, τους ξεχνάω τώρα, για την προσωρινή, ναι, βασικά είναι αυτά πάντως, ότι και στην περίπτωση της απασχόλησης συνταξιούχων και βέβαια δεν καταβάλλεται αν υπάρχουν και άλλα εισοδήματα παράλληλα. Τώρα δεν τελειώσαμε, γιατί σας έχουμε τις προϋποθέσεις και τα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης. Τα απολύπαθα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης, τα οποία υπέστησαν για άλλη μία αύξηση με τον νόμο 4336 του 2015. Γενικές προϋποθέσεις συνταξιοδότησης για όλους τους ασφαλισμένους, είτε αυτοί προέρχονται από τον ιδιωτικό τομέα, είτε προέρχονται από το δημόσιο τομέα, είναι οι εξής. 15 έτη ασφάλισης κατελάχιστον, με συνταξιοδότηση στα 67 έτη για πλήρη σύνταξη και στα 62 για μειωμένη σύνταξη. Αν έχει
πραγματοποιήσει ασφαλισμένος 40 έτη ασφάλισης, τότε βγαίνει με 62 έτη με πλήρη φυσικά σύνταξη. Σε ποιες περιπτώσεις ισχύουν αυτά τα όρια, τα παραπάνω όρια που αναφέρουμε πλέον σαν γενικά όρια ηλικίας συνταξιοδότησης. Όταν οι ασφαλισμένοι συμπληρώνουν τις προϋποθέσεις συνταξιοδότησης από 2013 και μετά. Πρακτικά και για το ΙΚΑ, όταν συμπληρώνουν το χρόνο ασφάλισης μετά το 2013. Όταν έχει κατοχυρωθεί δικαίωμα σύνταξης μέχρι το 2012, που ίσχυαν ευνοϊκότερα όρια ηλικίας, αλλά το δικαίωμα θεμελιώνεται από 1η-1η-2022, ισχύουν πάλι τα γενικά όρια ηλικίας. Δηλαδή, σε αυτή την περίπτωση, ο ασφαλισμένος που είχε κατοχυρώσει ευνοϊκό όριο, συμπληρώνει το όριο ηλικίας μετά το 2022 και σε αυτή την περίπτωση πάει στα γενικά όρια που αναφέραμε παραπάνω. Τι ισχύει τώρα για τους ασφαλισμένους που έχουν κατοχυρώσει ευνοϊκό όριο και το συμπληρώνουν μέσα στην μεταβατική περίοδο από 2015 έως 2022. Τότε πάει με τα όρια ηλικίας που προβλέπονται κατά το χρόνο που συμπληρώνουν το κατοχυρωμένο όριο. Ο νόμος έχει δύο πίνακες. Τον πίνακα 1 που αφορά όσους συνταξιοδοτούνται με 35 ετία και τον πίνακα 2 για τις λοιπές περιπτώσεις. Κάποιος δηλαδή που κατοχυρώνει συνταξιοδοτικό δικαίωμα στα 52 ας πούμε, μία μάνα με ανήλικο και συμπληρώνει το 2017 το όριο ηλικίας συνταξιοδότησης, θα πάει στον πίνακα 2 και θα δει ποιο όριο αντιστοιχεί στο 2017 για τα 52. Αυτός είναι ο τρόπος που βρίσκουμε τα νέα όρια του 43-36. Ποιοι εξαιρούνται τώρα από τις αυξήσεις ορίων ηλικίας του 43-36 είναι αυτοί που έχουν θεμελιώσει δικαίωμα πριν την έναρξη εφαρμογής του νόμου, δηλαδή πριν τις 18/8/2015, είτε πλήρη είτε μειωμένη σύνταξη, καθώς και οι ασφαλισμένοι στα βαρέα και ανθυγιεινά επαγγέλματα. Και για αυτούς τα όρια ηλικίας είναι τα ίδια που ίσχυαν και πριν την ισχύ του νόμου. Τώρα, να πούμε κάποια πράγματα για τις βασικές κατηγορίες συνταξιοδότησης στο ΙΚΑ. Πρώτη κατηγορία είναι η κατηγορία της 35 ετίας. Μιλάμε πάντα για παλιούς ασφαλισμένους. Εδώ χρειάζονται 10.500 ένσημα. Μέχρι το 12 ίσχυαν ευνοϊκότερα όρια ηλικίας. Θα δείτε στην δεξιά πλευρά του πίνακα, με μπλε χρώμα το όριο ηλικίας του 2010, τα 58 έτη, 58 έτη και για το 11, το 2012 59 έτη, και το 2013 πάμε στα 62 έτη. Αντίστοιχα για τα χρόνια αυτά χρειάζονται και τα έτη ασφάλισης που προβλέπονται στην αριστερή πλευρά του πίνακα. Δηλαδή, το 2010 μπορείς να βγεις με 35 έτη ασφάλισης στα 58, το 2011 χρειάζεσαι 36 έτη συμπληρωμένα μέχρι το 2011 τα 35, αλλά για να βγεις στη σύνταξη πρέπει να έχεις 36. Αντίστοιχα, για το 2012, συμπληρωμένα το 12, 10.500 ένσημα, 35 δηλαδή έτη ασφάλισης, αλλά πρέπει να έχεις σύνολο 37 έτη. Από το 2013 και μετά, για την κατηγορία αυτή, απαιτούνται 40 έτη ασφάλισης και το 62ο έτος της ηλικίας. Τώρα, εδώ όπως είπαμε, το όριο της ηλικίας αυξάνεται ανάλογα με το έτος που συμπληρώνει ο ασφαλισμένος το κατοχυρωμένο όριο, 58-59 έτος. Τα νέα όρια της ηλικίας για να τα βρει θα πάει στον πίνακα 1 του 43-36. Να δώσουμε δύο παραδείγματα. Ένας ασφαλισμένος ή μια ασφαλισμένη, γιατί αυτή η κατηγορία έχει κοινά όρια ηλικίας και για άντρες και για γυναίκες ασφαλισμένους, συμπληρώνει 10.500 ημέρες ασφάλισης το 12 και συμπληρώνει και το 59ο έτος της ηλικίας το 16. Πάμε στο πίνακα 1. Βρίσκουμε στο 2016 τι αντιστοιχεί στο 59ο έτος και
Δίπλα βρίσκουμε ότι είναι το 59ο έτος και 9 μήνες. Φυσικά χρειάζεται 37 έτη ασφάλισης, όπως είδαμε στο προηγούμενο διάγραμμα. Ένας ασφαλισμένος που συμπληρώνει τα 35 έτη ασφάλισης από 13 και μετά, είναι καθαρό ότι δικαιούται σύνταξης με 40 έτη ασφάλισης στο 62ο έτος. Μία άλλη κατηγορία στην οποία συνταξιοδοτούνται πολλές γυναίκες ασφαλισμένες στο ΙΚΑ είναι η κατηγορία των μητέρων ανηλίκων. Εδώ έχουμε τις παλιές ασφαλισμένες πριν το 1993, οι οποίες χρειαζόντουσαν 5.500 ένσημα με ανήλικο τέκνο. Τα όρια ηλικίας είναι αυτά που βλέπετε στον πίνακα. 2010, 50 έτη για πλήρη σύνταξη, 55 έτη για πλήρη σύνταξη, 50 για μειωμένη. Το 11, 57 έτη για πλήρη, 52 για μειωμένη. Το 12, 60 έτη για πλήρη και 55 για μειωμένη. Ενώ από το 2013 και μετά ισχύουν τα γενικά όρια. Στην περίπτωση αυτή, σε αυτή δηλαδή την κατηγορία, για να πάρει μια γυναίκα μητέρα ανηλίκου μειωμένη σύνταξη, δεν χρειάζεται να έχει τα 100 ένσημα κατ' έτος την τελευταία πενταετία, όπως απαιτείται στις υπόλοιπες κατηγορίες συνταξιοδότησης για τη μειωμένη σύνταξη στο ΙΚΑ. Εδώ θα ήθελα να διευκρινίσω κάτι που αφορά τις νέες ασφαλισμένες μητέρες ανηλίκων. Πολλές φορές επεξεργαζόμαστε αιτήματα στο δίκτυο, στα οποία βλέπουμε ότι δημιουργείται μία σύγχυση για νέες ασφαλισμένες, δηλαδή ασφαλισμένες μετά το 1993, οι οποίες είναι μητέρες ανηλίκων και έχουν συμπληρώσει τα 6.000 ένσημα που ισχύουν για τις νέες ασφαλισμένες μέχρι το 12. Αυτές δεν μπορούν να κατοχυρώσουν ευνοϊκό όριο ηλικίας, γιατί για τους νέους ασφαλισμένους χρειάζεται όχι μόνο ο χρόνος ασφάλισης, αλλά και το όριο ηλικίας. Θα το δούμε πιο κάτω και σε παράδειγμα. Και στην κατηγορία αυτή, τα νέα όρια που προκύπτουν από τον 43-36 και τον πίνακα 2, προκύπτουν από τον πίνακα 2. Ας δούμε λοιπόν κάποια παραδείγματα. Μια μητέρα ασφαλισμένη, η οποία κατά το έτος 2012 είχε συμπληρώσει 5.500 ημέρες ασφάλισης και είχε χρόνος ανήλικο τέκνο. Η συγκεκριμένη ασφαλισμένη συμπληρώνει το 60ο έτος ηλικίας της το 2019. Πάμε στον πίνακα 2, βρίσκουμε τι αντιστοιχεί στο 2019 στο 60ο έτος. Δίπλα στον πίνακα είναι το 64 έτη και 5 μήνες. Αυτή είναι η ηλικία που συνταξιοδοτείται. Η συγκεκριμένη ασφαλισμένη που λέμε ότι έχει συμπληρώσει τα 60 το 19, είχε συμπληρώσει τα 55 το 2014, δηλαδή πριν την έναρξη εφαρμογής του νόμου. Συνεπώς, σε αυτή την περίπτωση μπορεί να λάβει άμεσα τη μειωμένη σύνταξη, γιατί την έχει θεμελιώσει, έχει θεμελιώσει το δικαίωμα. Τώρα, ασφαλισμένη μητέρα, η οποία κατά το έτος 2011 έχει συμπληρώσει 5.500 μέρες ασφάλισης με ανήλικο τέκνο και συμπληρώνει το όριο μειωμένη σύνταξη το 16. Αυτή δικαιούται αντίστοιχα μειωμένη σύνταξη με τη συμπλήρωση των 56 ετών και 9 μηνών. Πάλι με τον ίδιο τρόπο που ανέφερα νωρίτερα, πάμε στον πίνακα 2. Το κατοχυρωμένο όριο της πλήρους σύνταξης αυτή την περίπτωση στο 57ο έτος το συμπληρώνει το 21. Οπότε εκεί προβλέπεται τα 66 έτη και 5 μήνες. Η νέα ασφαλισμένη όμως, η οποία είναι γεννημένη το ασφαλιστικό τέκνο, αυτή δεν μπορεί να κατοχυρώσει συνταξιοδοτικό δικαίωμα. Για το λόγο ότι θα έπρεπε το 2012, εκτός από τον απαιτούμενο αριθμό ενσήμων, να έχει συμπληρώσει και το όριο ηλικίας. Συνεπώς, αυτή η ασφαλισμένη συνταξιοδοτείται στα γενικά όρια ηλικίας συνταξιοδότησης, δηλαδή 67 έτη για πλήρη σύνταξη και 62 για μειωμένη. Μία άλλη κατηγορία ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης είναι η κατηγορία της 15ετίας, των 4.500
επισήμων για τους ασφαλείς ασφαλισμένους. Εδώ για τους άντρες δεν υπάρχει δυνατότητα να κατοχυρώσουν όριο ηλικίας μόνο με τη συμπλήρωση του χρόνου ασφάλισης, αλλά χρειάζεται και η συμπλήρωση του ορίου ηλικίας. Μέχρι το 2012 σε αυτή την κατηγορία οι άντρες ταξιοδοτούνται με πλήρης δαπέδια στα 65 και μειωμένη στα 60, ενώ από το 2013 και μετά πάνε στα γενικά όρια. Για τη μειωμένη εδώ χρειάζονται 100 ένσημα κατέτος στην τελευταία πενταετία. Στα 100 ένσημα κατέτος μπορούν να συνυπολογίσουν και το χρόνο της επιδοτούμενης ανεργίας. Αντίστοιχα, για τις γυναίκες ασφαλισμένες του ΙΚΑ με 4.500 ένσημα, αυτές μπορούν να κατοχυρώσουν συνταξιοδοτικό δικαίωμα εφόσον είχαν το όριο ηλικίας πλήρους ή μειωμένης σύνταξης μέχρι το 12. Μια γυναίκα δηλαδή η οποία μέχρι το 12 είχε συμπληρώσει το 60 έτος συνταξιοδοτείται στο όριο ηλικίας στο αντίστοιχο που προβλέπεται στον πίνακα. Και αντίστοιχα ισχύουν για τη μειωμένη σύνταξη. Βλέπατε τα όρια ηλικίας στους δύο πίνακες. Και εδώ για τη μειωμένη σύνταξη απαιτούνται 100 ένσημα κατέτος. Να πάμε λίγο στη συνταξιοδότηση ασφαλισμένων στα βαρέα. Όπως είπαμε για τους παλιούς ασφαλισμένους στα βαρέα, στην κατηγορία και στις δύο κατηγορίες δεν υπάρχει αλλαγή στα όρια ηλικίας συνταξιοδότησης με τον νόμο 4336 του 2015. Οι προϋποθέσεις είναι οι ίδιες, δηλαδή χρειάζονται 4.500 ένσημα, εκ των οποίων τα 3.600 στα βαρέα και εξ αυτών τα 1.000 τα τελευταία 13 έτη, με όριο ηλικίας τα 62 έτη, από 2013 και μετά. Στην κατηγορία της 35 ετίας χρειάζονται 10.500 ένσημα, εκ των οποίων τα 7.500 στα βαρέα. Εδώ βλέπετε την εξέλιξη των όριων ηλικίας για άντρες και γυναίκες ασφαλισμένους, και την σταδιακή αύξησή τους από το 60 έτος ως τα 62, στην αριστερή στήλη για τους άντρες και στη δεξιά στήλη για τις γυναίκες, που ξεκινάει από το 2010, είναι το 55ο έτος και καταλήγει σταδιακά μέχρι το γενικό όριο το 62ο έτος το 2013 και μετά. Αντίστοιχα βλέπετε τη σταδιακή αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης στην κατηγορία των 10.500 ενσήμων, η οποία ξεκινάει από 55 έτη για πλήρη σύνταξη, καταλήγει σε 62 έτη από 2015 και μετά, 53 έτη μειωμένη, καταλήγει στο 60. Οι νέοι ασφαλισμένοι, η μόνη διαφορά, ισχύουν τα ίδια όρια ηλικίας, η μόνη διαφορά είναι ότι τα βαρέα ένσημα που πρέπει να συμπληρώσουν είναι 3.375 και δεν ισχύει η ειδική προϋπόθεση των 1.000 βαρέων ενσήμων τα τελευταία 13 έτη πριν τη συνταξιοδότηση. Τέλος, να πούμε κάποια πράγματα για τις προϋποθέσεις συνταξιοδότησης στο δημόσιο, γιατί υπάρχει ενδιαφέρον, προκύπτει ενδιαφέρον από τα ερωτήματα που επεξεργαζόμαστε. Και εδώ, από το 2013 και μετά, έχουμε τα γενικά όρια ηλικίας, που εξηγήσαμε νωρίτερα, δηλαδή 67 έτη για πλήρη, 62 για μειωμένη, 62 για πλήρη με 40 έτη ασφάλισης. Για ποιους ισχύουν ευνοϊκά όρια? Είναι για τους άντρες και τις γυναίκες που συμπληρώνουν 25 ετία μέχρι το 12. Αυτοί μπορούν να συνταξιοδοτηθούν με ευνοϊκά όρια ηλικίας, τα οποία βέβαια αυξάνονται με τον 43-36 ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που εξηγήσαμε και νωρίτερα. Υπάρχουν αντίστοιχοι πίνακες και για το δημόσιο για την αύξηση των όριων ηλικίας. Μια δεύτερη κατηγορία είναι οι μητέρες ανηλίκων που συμπλήρωσαν 25 ετία μέχρι το 12, καθώς και οι πατέρες ανηλίκων που συμπλήρωσαν 25 ετία τα έτη 2011-2012. Κατά τα έτη αυτά υπήρξε πλήρης εξίσωση των ορίων ηλικίας ανδρών και γυναικών ασφαλισμένων στο δημόσιο, μετά από μία απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Επίσης σας ενημερώνω ότι για το θέμα αυτό έχει βγει απόφαση της Ολομέλειας του Ελεγκτικού Συνεδρίου, η οποία έχει δικαιώσει πατέρες ανηλίκων που συμπλήρωσαν το όριο το 10
σύμφωνα με την αρχή της ισότητας, δέχθηκε η απόφαση ότι θα πρέπει να πάνε με τα όρια ηλικίας που προβλέπονται για τις μητέρες. Ωστόσο, το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους με εγκύκλιό του έχει πει ότι αυτές οι περιπτώσεις θα αφορούν μόνο όσους προσφεύγουν και όσους έχουν στα χέρια τους δικαστικές αποφάσεις και δεν θα ισχύσει μία γενική ρύθμιση για όλους τους άντρες ασφαλισμένους στο δημόσιο πατέρες ανηλίκων που συμπληρώνουν 25 ετία το 10. Αντιθέτως, όπως είπαμε για τα έτη 2011-2012, ισχύει η εξίσωση των όριων ηλικίας. Ευνοϊκά όρια στο δημόσιο και για τις τρίτεκνες ή πολύτεκνες γυναίκες που συμπληρώνουν 20 ετία μέχρι το 2012. Και τους τρίτεκνους ή πολύτεκνους άντρες για την διετία που είπαμε 2011-2012, για την οποία ισχύουν ευνοϊκά όρια ηλικίας. Και τέλος είναι οι γονείς και σύζυγοι ομαία. Να δούμε τα πράγματα. Ωραία. Κλείνοντας, γιατί σας κουράσαμε, ήταν πολύ περίσσια η παρουσίαση, θα πω πέντε πράγματα για τους πλασματικούς χρόνους ασφάλισης. Πλασματικός χρόνος ασφάλισης είναι ο χρόνος εκτός εργασίας και, εκτός ασφάλισης, ο οποίος στα πλαίσια που γνωρίζει η νομοθεσία μπορεί να αναγνωριστεί και να συνυπολογιστεί ως κανονικός χρόνος ασφάλισης. Αυτός είναι ένας χρήσιμος τρόπος προκειμένου να συμπληρωθεί ο απαιτούμενος χρόνος ασφάλισης για να μπορέσει ο ασφαλισμένος να θεμελιώσει το συνταξιοδοτικό του δικαίωμα και να προσαυξήσει ίσως το ποσό της σύνταξής του. Οι πλασματικοί χρόνοι ασφάλισης τους αποτυπώνονται στο συγκεκριμένο πίνακα συνοπτικά. Έχουμε καταρχάς για να μπορέσει κάποιος να κάνει χρήση πλασματικού χρόνου ασφάλισης, βασική προϋπόθεση είναι να έχει συμπληρώσει 3.600 ημέρες εργασίας ή 12 έτη πραγματικής ασφάλισης. Ξεκινάμε με τη στρατιωτική θητεία. Εδώ μπορεί να αναγνωριστεί το σύνολο του χρόνου στράτευσης. Υπολογίζεται με 30 ένσημα το μήνα και όχι με 25 και για προκειμένου να αναγνωρίσει ο ασφαλισμένος τον χρόνο αυτό πρέπει να έχει συμπληρώσει το 58ο έτος της ηλικίας του. Ο χρόνος αυτός προσμετράται τόσο για τη θεμελίωση του συνταξιοδοτικού δικαιώματος όσο και για την προσάρτηση του προσωπικού της σύνταξης και βέβαια αναγνωρίζεται μόνο με εξαγορά. Η γονική άδεια ανατροφής παιδιών είναι ένας άλλος πλασματικός χρόνος και εδώ μπορεί να αναγνωριστεί το σύνολο του χρόνου ασφάλισης τόσο για τη θεμελίωση όσο και για την προσάρτηση του συνταξιοδοτικού του ποσού της σύνταξης. Η επιδοτούμενη ασθένεια είναι ένας χρόνος που αναγνωρίζεται όχι με εξαγορά, μπορούν να αναγνωριστούν έως 300 ημέρες εργασίας και βέβαια προσμετράται μόνο για τη θεμελίωση του ποσού της σύνταξης, μπορεί να υπολογιστεί μόνο για αυτόν τον λόγο και όχι για προσάρτηση, μόνο για τη θεμελίωση και όχι για την προσάρτηση του ποσού της σύνταξης. Αντίστοιχα, η επιδοτούμενη ανεργία, και εδώ μπορούμε να αναγνωρίσουμε έως 300 ημέρες ασφάλισης, χωρίς εξαγορά και μόνο για τη θεμελίωση του συνταξιοδοτικού δικαιώματος. Η εκπαιδευτική άδεια άνεχου αποδοχών είναι ένας άλλος πλασματικός χρόνος ασφάλισης. Ο μέγιστος αριθμός ενσήμων που μπορεί να αναγνωριστεί είναι 600 ημέρες ασφάλισης, είναι με εξαγορά και προσμετράται τόσο για τη θεμελίωση του συνταξιοδοτικού δικαιώματος, όσο και για την προσάρτηση του ποσού της σύνταξης. Ο χρόνος σπουδών. Διαδεδομένος χρόνος πλασματικός, αναγνωρίζεται πάλι με εξαγορά. Είναι ο χρόνος ο οποίος ουσιαστικά χρειάστηκε για να αποκτηθεί ένα πτυχίο σπουδών ανώτερης ή ανώτατης σχολής. Προϋπόθεση εδώ είναι να μην υπάρχει παράλληλη ασφάλιση, δηλαδή να μην έχουμε εργασία κατά την φοίτηση. Και ιδιαίτερη προσοχή θα πρέπει να δοθεί ότι αυτός ο χρόνος αναγνωρίζεται εφόσον κατέληξε ουσιαστικά και στην απόκτηση κάποιου πτυχίου. Αν δεν έχει αποκτηθεί το σχετικό δίπλωμα ή το σχετικό πτυχίο, δεν μπορεί να αναγνωριστεί. Είναι με εξαγορά και προσμετράται τόσο για τη θεμελίωση του συνταξιοδοτικού δικαιώματος, όσο και για την προσάρτηση του ποσού της σύνταξης. Τα κενά ασφάλισης. Τα κενά ασφάλισης είναι ο πλασματικός, ο χρόνος εκείνος, ο οποίος δεν υπάρχει ασφάλιση σε φορείς κύριας ή επικουρικής ασφάλισης μετά την υπαγωγή για πρώτη φορά στην ασφάλιση σε οποιοδήποτε φορέα κύριας ή επικουρικής ασφάλισης ή το δημόσιο και ο οποίος δεν μπορεί να είναι λιγότερος από ένα πλήρη ημερολογιακό μήνα
σε κάθε περίπτωση κενού ασφάλισης μεταξύ των περιόδων ασφάλισης. Και αυτός αναγνωρίζεται με εξαγορά και μπορεί να αναγνωριστεί το σύνολο του χρόνου αυτού. Ο χρόνος οικίησης και λοχείας για τις γυναίκες είναι το σύνολο του χρόνου οικίησης και λοχείας μέχρι 119 μέρες. Αναγνωρίζεται τόσο για τη μόνο για τη θεμελίωση και όχι για την προσάρτηση του ποσού της σύνταξης. Ο χρόνος απεργίας, και εδώ μπορούμε να αναγνωρίσουμε το σύνολο του χρόνου της απεργίας που έχουμε πραγματοποιήσει κατά τη διάρκεια του ασφαλιστικού μας βίου, με εξαγορά και για τη θεμελίωση και για την προσάρτηση του ποσού της σύνταξης. Ο χρόνος γέννησης, ο χρόνος των παιδιών που λέμε, με εξαγορά. Εξαγοράζεται 400 ημέρες ασφάλισης για το πρώτο παιδί και 600 ημέρες ασφάλισης για κάθε επόμενο παιδί, έως και το τρίτο. Ο χρόνος μαθητείας έως 2 έτη, και αυτός με εξαγορά. Ο χρόνος προσωρινής κράτησης ή φυλάκησης και βέβαια ο χρόνος σύνταξης αναπηρίας, όπου εδώ αναγνωρίζεται το σύνολο του χρόνου μέχρι τη συγκλήρωση των 4.500 ημερών ασφάλισης. Το δικαίωμα αναγνώρισης για τους πλασματικούς χρόνους ασφάλισης ασκείται μόνο σε ένα φορέα κύριας ή επικουρικής ασφάλισης ή στο δημόσιο και σε ένα φορέα επικουρικής ασφάλισης, ενώ δεν είναι δυνατή η αναγνώριση μέρους του ίδιου χρόνου σε ένα φορέα και το υπόλοιπο σε έναν άλλο φορέα. Σε περίπτωση που κατατεθεί μια αίτηση αναγνώριση πλασματικού χρόνου, που εδώ πρέπει να σημειώσουμε ότι μπορούμε να την υποβάλουμε καθ' όλη τη διάρκεια του ασφαλιστικού μας βίου και μέχρι την υποβολή της αίτησης ταξιοδότησης, αν τελικά δεν θεμελιωθεί η δικαίωμα της ταξιοδότησης, δεν επιστρέφουν οι ασφαλιστικές εισφορές. Γι' αυτό καλύτερα είναι να είμαστε σίγουροι πρωτού προχωρήσουμε στην εξαγορά. Ο μέγιστος αριθμός αναγνωριζόμενων ενσύμων για όσους θεμελιώνουν το δικαίωμα της ταξιοδότησης το 11 είναι μέχρι 4 έτη, για όσους θεμελιώνουν το 12 είναι μέχρι 5 έτη, για όσους θεμελιώνουν το 13 είναι μέχρι 6 έτη και όσοι θεμελιώνουν σε εξοδοτικό δικαίωμα με προϋποθέσεις όπως διαμορφώνονται από το 2014 και μετά είναι μέχρι 7 έτη. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε για αναγνώριση πλασματικών ετών στα βαρέα και αντιγυνά ένσημα. Πρέπει να είναι πραγματικά. Δυνατότητα υπάρχει για εξαγορά μόνο για τα μεικτά ένσημα που υπολείπονται στην κατηγορία των 4.500 ημερών ασφάλισης, εκ των οποίων τα 3.600 στα βαρέα και αντιγυνά. Και βέβαια και εδώ πρέπει να υπάρχουν τα 3.600 για να μπορέσουμε να εξαγοράσουμε τον υπόλοιπο χρόνο των μεικτών πλέον ενσύμων. Εμείς πρώτη φορά τις μητέρες ανηλίκων, οι μητέρες ανηλίκων δεν μπορούν να αναγνωρίσουν πλασματικά έτη για τα τέκνα. Δηλαδή δεν μπορούμε να έχουμε ειδική χρήση του ίδιου δικαιώματος. Μπορούν να αναγνωρίσουν οποιοδήποτε άλλο πλασματικό χρόνο, όχι όμως τα τέκνα. Και στους πλασματικούς χρόνους ασφάλισης, ο νόμος 4387 του 2016 έχει επιφέρει αλλαγές όσον αφορά το κόστος της εισαγορής. Όπου χρειάζεται αναγνώριση πλασματικών ετών ασφάλισης και προβλέπεται η καταβολή της εισφοράς, με εξαγορά δηλαδή, η αναγνώριση γίνεται από την καταβολή από τον ασφαλισμένο για κάθε μήνα αναγνωριζόμενου πλασματικού χρόνου ασφάλισης της εισφοράς ασφαλισμένου και εργοδότη στο ποσοστό που ισχύει κατά το χρόνο υποβολής της αίτησης εξαγοράς. Η ΟΣΑΝΟΞΑ εισφορά υπολογίζεται με βάση τις αποδοχές του ασφαλισμένου κατά το τελευταίο μήνα πλήρους απασχόλησης πριν από την υποβολή της αίτησης εξαγοράς και εφόσον έχει διακοπεί η απασχόληση επί των αποδοχών του τελευταίου μήνα απασχόλησης προς αυξανόμενο κατά την ετήσια μεταβολή των μισθών όπως προκύπτει από τα στοιχεία της ΕΙΦΑΡ. Σας ευχαριστώ.